Την 1η Νοεμβρίου 2013, δύο νέα παιδιά γεμάτα όνειρα, στο ξεκίνημα της ζωής τους, ο Γιώργος Φουντούλης και ο Μανώλης Καπελώνης, μόλις 26 και 22 χρονών, εκτελούνται εν ψυχρό. Δεν είχαν κάνει τίποτα. Δεν είχαν πειράξει κανέναν. Το έγκλημά τους στεκόντουσαν έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Και αυτό ήταν αρκετό. Δεν είχαν φάκελο, ούτε καμία εμπλοκή ποτέ σε κανένα βίαιο περιστατικό. Τους πλησίασαν, τους γάζωσαν και έφυγαν. Και τι έγινε μετά? Σιωπή. Τι και αν ανέλαβε την ευθύνη μια αριστερή τρομοκρατική οργάνωση. Οι συγκεκριμένοι δολοφόνοι μάλλον ήταν φαντάσματα. Ούτε κάποια σύλληψη έγινε, ούτε έδειξε κανείς κανένα ενδιαφέρον. Τίποτα απολύτως. Γιατί βλέπετε, όταν σκοτώνει η άκρα αριστερά, δεν είναι και το ίδιο. Έτσι δεν είναι? Εκεί η βία μάλλον δεν είναι και πάρα πολύ κακή. Και για να είμαστε και πιο ειλικρινείς, επικροτείται και από κάποιους. Και μάλιστα δημόσια. Χωρίς συνέπειες. Για αυτά τα δύο παιδιά δεν θα δείτε να γίνονται πορείες. Δεν θα δείτε ούτε πλατείες ούτε δρόμους με τα ονόματά τους. Δεν θα δείτε αφιερώματα στη τηλεόραση, στο ραδιόφωνο κλπ. Δεν θα δείτε τίποτα. Σαν να μην υπήρξαν. Λες και αυτά τα παιδιά δεν είχαν μάνες, δεν είχαν αδέρφια, δεν είχαν πατεράδες, δεν είχαν οικογένειες, που η δολοφονία τους έκανε 1000 κομμάτια. Μέχρι και ένα μικρό μνημείο που έφτιαξαν οι δικοί τους άνθρωποι, κάποιοι πηγαίνουν και το βεβηλώνουν συνεχώς. Κάθε τόσο πάνε και το σπάνε, το λερώνουν, αλλά τους ξέρουμε, αυτοί είναι. Δίθεν αγωνιστές του σπρέι και του μίσους. Ας το πούμε επιτέλους όπως είναι. Η τρομοκρατία στην Ελλάδα είχε και έχει ιδεολογικό χρώμα. Κόκκινο. Για δεκαετίες άλλωστε η αριστερή βία και οι δολοφονίες στις 17 Νοέμβρη, της μεγαλύτερης δολοφονικής οργάνωσης που έδρασε ποτέ στη χώρα, χαϊδευόταν, προστατευόταν, κρυβόταν πίσω από ετικέτες όπως χώροι, κίνημα, νεολαία, επανάσταση και άλλες τέτοιες παραπλανητικές μπουρδες. Και για να το ξεκαθαρίσω για όσους δεν με γνωρίζετε, που δεν είναι και τόσο απαραίτητο, δεν ήμουν ποτέ ούτε μέλος ούτε φίλος της Χρυσής Αυγής. Αλλά αυτή η λεπτομέρεια δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Δύο παιδιά δολοφονήθηκαν. Και ολόκληρη η κοινωνία έκανε πως δεν είδε. Βλέπετε, αυτά τα θύματα δεν ανήκαν στο χώρο της αριστεράς, ώστε να γίνουν ήρωες. Κάνανε το έγκλημα να αγαπούν την πατρίδα, τη θρησκεία και την οικογένεια. Και όλοι ξέρουμε ότι για τους αριστερούς αυτό είναι ασυγχώρητο. Δεν το αντέχουν, πνίγονται. Θεωρώ ότι είναι χρέος όλων μας να μην τους ξεχάσουμε ποτέ. Φουντούλης, Καπελώνης. Αθάνατοι. Και για να κλείνω, κάποτε αυτή η κοινωνία πρέπει να μάθει να ρίχνει το ίδιο δάκρυ για κάθε παιδί και για κάθε νέο που δολοφονείται για τα πιστεύω του. Και να μην νοιάζεται μόνο για τους νεκρούς που βολεύουν τα πολιτικά τους παιχνίδια. Οι δολοφονίες δεν μπορούν να έχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Μόνο έτσι αυτή η έρημη χώρα θα προχωρήσει μισό βήμα μπροστά. Όταν κοιτάξει το τέρας κατάματα.